just leave her alone. The motion of her tiny hands and the quiver of her bones below. Διαφορετικό κίνημα φαίνεται να αναπτύσσεται στον χώρο των πανεπιστημίων. Φοιτητές ενώνονται και σαν άλλοι αγανακτισμένοι θέλουν να ανοίξει το πανεπιστήμιο για να κάνει ο καθένας αυτό που επιθυμεί. But the way you treat her fills me with rage and I wanna tear apart the place. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Επιτέλους να αποκατασταθεί η νομιμότητα. Μέχρι πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση? Διότι οι καταληψίες, οι πολλοί από αυτούς λένε ότι θα πάμε μέχρι εκεί που μπορούμε. Πιστεύω ότι η πιο γνήσια επαναστατική πράξη που μπορούν να κάνουν οι φοιτητές αυτή τη στιγμή είναι να σπουδάζουν όσο μπορούν καλύτερα. Οικονομικά, άλλοι χρωστάνε πάρα πολλά μαθήματα και η κατάσταση είναι τραγική γιατί έχει τεθεί φυσικά και όριο πλέον στις σπουδές των φοιτητών και πρέπει οπωσδήποτε να τελειώσουμε. Οι άλλοι λοιπόν φοιτητές δείχνουν ακριβώς αυτό, ότι δεν είμαστε κομμάτια μιας παράταξης. Είμαστε μέλη της Δάφνης του Φουκού. Να μην ξεχνάμε ότι σήμερα άνοιξε το Πάντιο Πανεπιστήμιο. Ποιο πλαίσιο υπερψηφίστηκε? Το πλαίσιο της ΔΑΠ που μίλησε για ανοιχτό πανεπιστήμιο. Υπερψηφίστηκε σήμερα το πλαίσιο της ΔΑΠ στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και άνοιξε και το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Να σας συγχαίρω, σας ευχαριστούμε. Ευτυχώς που υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Αλήθεια, την άνοιξη του Ελληνικού Πανεπιστημίου μέσω Facebook θα τη χαιρετήσουμε. Μπορούμε να διαμαρτυρηθούμε με διάφορους τρόπους. Πορείες, Facebook, Twitter, με διάφορα άλλα μέσα, με επιστολές του Υπουργείου Παιδείας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το ελληνικό χρέος και η κρίση με το ευρώ βρίσκονται στην ατζέντα της κρίσιμης συνάντησης που θα έχουν σε λίγα λεπτά στη Ουάσιγκτον ο Ευάγγελος Βενιζέλος με την επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Κριστίν Λαγκάρντ. Εκκλήσεις από όλη την Ιφίλιο προς τους ηγέτες της Ευρωζώνης να μην επιτρέψουν τη διάχυση της κρίσης. Από αύριο αρχίζουν τα προβλήματα στις μετακινήσεις λόγω των απεργιακών κινητοποιήσεων στις δημόσιες συγκοινωνίες και τα ταξί. Ακούστε λίγο για να καταλήξουμε κάπου. Μέσα εκεί δεν γίνεται. Είναι έτοιμο, ρε, γράφει. Προβήκαμε σήμερα σε αυτή την ενέργεια και καταλάβαμε το στούντιο του κεντρικού δελτίου ειδήσεων
Επιχειρήσεων της ΝΕΤ που έχει στόχο να σπάσει το τείχος της σιωπής και το εμπάργκο που έχουν στήσει κυβέρνηση και μέσα μαζικής ενημέρωσης στη δράση του φοιτητικού κινήματος αλλά και στην απεύθυνσή του στην ελληνική κοινωνία. Η κοινωνία λοιπόν πρέπει να μάθει ότι οι αγωνιζόμενοι φοιτητές δεν είναι ούτε μειοψηφία ούτε συντεχνία. Στις γενικές μας συνελεύσεις, κόντρα στις λογικές που θέλουν να μιλάνε για μειοψηφίες, συμμετέχουν πάνω από 15.000 φοιτητές εβδομαδιαία και αυτό συνιστά την πιο μαζική διαδικασία του φοιτητικού κινήματος τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτό λοιπόν που θέλει το φοιτητικό κίνημα είναι να καταργηθεί ο δημοκρατικός νόμος της Διαμαντοπούλου που διαλύει κάθε έννοια δημόσιας και δωρεάν παιδείας που υποτάσσει το πανεπιστήμιο στις ανάγκες της αγοράς και των επιχειρήσεων. Θέλουμε ο αγώνας μας να γίνει αγώνας όλης της κοινωνίας. Ιδιαίτερα θέλουμε να απευθυνθούμε στους εργαζόμενους της ΕΡΤ που αυτή τη στιγμή βιώνουν την εργασιακή εφεδρεία και το φόβο της απόλυσης. Στους μαθητές που ήδη έχουν ξεκινήσει τις καταλήψεις ακριβώς επειδή δεν έχουν βιβλία, δεν έχουν δασκάλους, δεν έχουν έθεση να κάνουν μάθημα. Στους εργαζόμενους στα μέσα μαζικής μεταφοράς που έχουν ξεκινήσει ήδη τις ενεργειακές κινητοποίησεις και τους στέλνουμε στο πλάι μας. Συνεχίζουμε λοιπόν την παράδοση των μεγαλειώδων αγώνων που δεν φεύγουμε και δεν παρατάμε τον αγώνα μας αν δεν φύγει ο νόμος του Διαμαντοπούλου, αν δεν φύγει αυτή η πολιτική της κυβέρνησης που διαλύει κάθε τομέα της κοινωνικής, οικονομικής και πολιτικής ζωής του τόπου. Δεν σταματάμε λοιπόν τον αγώνα μας, θα συνεχίσουμε μέχρι τέλους γιατί ούτε εμείς ούτε οι οικογένειές μας δεν αντέχουν άλλο πλέον τη φτώχεια, την ανασφάλεια, τα νέα μέτρα που εβδομάδα με τη βδομάδα περνάνε για να ξεπληρώσουν το χρέος, για να σώσουν τις τράπεζες και τους μεγαλοεπιχειρηματίες. Η νίκη των φοιτητών, η νίκη για δημόσια και δωρεάν παιδεία, η νίκη για τις σύγχρονες ανάγκες μας σε παιδεία και εργασία θα αποτελέσει νίκη ολόκληρης της κοινωνίας. Ο διευθύνος είναι δύο άνθρωποι που είναι εδώ μπροστά σας. Ο διευθυντής ειδήσεων. Σας βεβαιώνω. Σας δικαιολόγω τη στιγμή ότι η δήλωση θα παίξει. Στις 12 η ώρα στο δελτίο. Από εκεί και πέρα, εάν εσείς διαπιστώσετε ότι δεν παίξει αυτή η δήλωση, τότε μπορείτε έχουμε επώνυμο όνομα, ξέρετε που μας βρίσκεται και μπορεί να μας καταγγείλετε με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο. Υπάρχει κάποιος που να αμφισβητεί τρεις ανθρώπους εδώ πέρα μπροστά σας που σας λέει αυτό το πράγμα? Δεν νομίζω. Καλόπιστα και καλοπρόεδρε. Δεσμευτήκαμε, η κοπέλα το έχει γράψει. Δεσμευτήκαμε, η κοπέλα το έχει γράψει στην κάμερα. Ο λόγος μου, ο λόγος του κ. Ταγματάρη και ο λόγος του κ. Παπαγεωργίου είναι στην κάμερα γραμμένος. Δεν θέλουμε να γελιοποιηθούμε. Εγώ θα παίξω τη δήλωσή σας στις 12. Μην το 10.30 είναι 1 η ώρα μας κοροϊδεύεις τώρα. Δεν τρέπεσαι να πούμε. Μας κρατάς εδώ πέρα 4 ώρες. Είσαι Κλάνει ο Πάγκαλος, το βγάζει έκτακτο. Για μας ούτε 5 λεπτά δεν δίνει. Ούτε 5 λεπτά. Αύριο να παραιτηθείτε όσοι δώσατε λόγο άμα θέλετε. Να καταγγείλετε και πολιτική παρέμβαση και όλα. Γιατί αυτό είναι πολιτική παρέμβαση στο δελτίο. Ποιος έχει διορίσει ρε φίλε και μας Ένα θέμα, ακούστε μας. Ακούστε μας. Που εξέλεξε ο λαός. Εμείς... Μας εκβιάζουνε κάποιοι άλλοι. Γιατί εμείς ζητήσαμε να έχουμε 5 λεπτά για να πούμε στην ελληνική κοινωνία 3 πράγματα. Φάνηκε ότι τελικά ο λόγος για τον οποίο ήρθαμε εδώ είναι πραγματικός και μάλλον πρέπει να ξαναρθούμε. Ότι καταρχήν η τηλεόραση πέφτουν οι μάσκες της και αποτελεί άλλο ένα κομμάτι σαν και τα άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο σκοπός δηλαδή το διάγγελμα ελληνικών λαών να μην τον δει ποτέ ξύπνιος, να μην τον δει ποτέ ξύπνιος, επιτεύχθηκε εδώ πέρα από τον κύριο Ταγματάρη. Εμείς στο φοιτητικό κίνημα λέμε ότι όλους τους μεγαλοκεφτάδες που δίνανε το λόγο τους, γιατί οι εργαζόμενοι δεν φταίνουν σε τίποτα και θα είμαστε στο νεκρό τους, θα τους βγάλουμε εμείς στην εφεδρεία από αύριο. Ωραία. Ρίξουμε κυβέρνηση,
της σιωπής που έχουν επιβάλει τα καθεστωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης απέναντι σε όποιον αγωνίζεται, ήρθαμε εδώ πέρα και διεκδικήσαμε το δικαίωμά μας να μπορούμε να εκφραζόμαστε, το δικαίωμά μας να μαθαίνει όλη η κοινωνία για τις αγώνες που κάνουμε, για τις αγώνες όλου του λαού. Αυτό που αντικρίσαμε μετά από 5 ώρες αναμονής και 5 ώρες ψεμάτων ήτανε για άλλη μια φορά να φανεί ο χαρακτήρας και ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Έπεσε η μάσκα για το ρόλο που παίζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης την περίοδο της Χούντας, της κυβέρνησης Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου. Είμαστε αποφασισμένοι ότι θα συνεχίσουμε με όποιο τρόπο μπορούμε για να μάθει όλος ο λαός, όλη η κοινωνία για τους αγώνες που κάνουμε. Όταν να βρίσκουν Βουλή και ΜΜΕ, πάρε την κατάσταση στα χέρια σου, λαέ. Εμπρός!